Δεν είναι η μέρα μου σήμερα. Στο χέρι σου είναι. Η Μάρο παντρεύεται σε 2 ώρες. Προλαβαίνουμε να σταματήσουμε το γάμο, αρκεί να το θες. Δεν είναι τι θέλω, Αρθούρα. Όταν 2 άνθρωποι δεν ταιριάζουν, δεν ταιριάζουν. Το τι νιώθουν δεν έχει καμία σημασία. Αγαπιέστε. Και όταν 2 άνθρωποι αγαπιούνται, όλα τα προβλήματα μπορούν να ξεπεραστούν. Αλήθεια. Και με τι λέει αγαπιέστε. Αποφάσισες τι θα κάνεις με την Αμερική. Τη ζήτησα να έρθει μαζί μου. Το σκέφτομαι. Όταν πει όχι θα πας. Δεν ξέρω. Το αστείο είναι ότι με όλη αυτή την υπόθεση άρχισα να καταλαβαίνω λίγο καλύτερα τη μητέρα μου. Είναι πάρα πολύ δύσκολο να διαλέξεις ανάμεσα στους ανθρώπους που αγαπάς και σε αυτό που είσαι φτιαγμένος να κάνεις στη ζωή σου. Πάλι το ένα θα παίξεις. Δεν μπορεί, κάποια στιγμή θα βγει. Κάνεις τη ρουλέτα το ίδιο λάθος που κάνεις και στη ζωή σου. Ποντάρεις όλες σου τις μάρκες στο ένα. Στο λέω. Βαρέθηκα τη ρουλέτα. Είσαι για 21. Αυτή η αδιαφορία σου δηλαδή με σκοτώνει. Η Μάρο παντρεύεται σε 2 ώρες, ξέρω ότι αυτό σε τρελαίνει και αντί να κάνουμε κάτι προτιμάει να καθόμαστε να παίζουμε PlayStation όλη μέρα. Δεν θέλω να το συζητήσω, αλλά μπορείς να με αφήσεις ήσυχο. Ωραία. Ωραία, θα κάνουμε μια συμφωνία. Εσένα πάντα σ' άρεσε να φέρεις την τύχη να αποφασίζει, έτσι δεν είναι? Ναι, και λοιπόν. Ωραία. Θα παίξουμε και αν φέρεις 3 συνεχόμενες φορές 21, θα πάμε να σταματήσουμε το γάμο. Έκοψες. Έκοψα. Ένα, 2 φορές 21, δεν το πιστεύω. Αν φέρεις άλλη μία, πάμε τώρα και σταματάμε το γάμο. Αποκλείται. Αυτό το πράγμα δεν έχει ξαναγίνει αυτό το πράγμα. Για να δούμε. Είσαι έτοιμος? Μισό λεπτό. Ρίξε. Περίμενε πρώτα να ανακατέψω. Μισό λεπτό να ανακατέψω. Κόψε. Οχτώ, σκατάφυλλο. Μη βιάζεσαι. Άσος, 9. 19. Ο Άσος μετράει για 11. Αν το επόμενο είναι 2, πάμε στην εκκλησία και ζητάω από τη Μάρο να παντρευτούμε. Ναι, βέβαια τώρα η Μάρο παντρεύεται το Φίλιππο, αλλά αυτά είναι λεπτομέρεια. Αν δεν κάνεις μια ώρα να ρίξεις το επόμενο χαρτί, μπορεί και να προλάβουμε. Πάμε! Περίμενε. Είσαι.